Πανέμορφα. Πανέμορφα. Επιστρέψαμε στη λαμπερή πρεμιέρα του Dancing with the Stars. Ένα υπερθέαμα χορού. Γεμάτο κέφι, χορό και λάμψη φυσικά. Έτσι, μπράβο. Έτσι, Βίκυ. Να σου πω, θέλω να μου πεις κάτι πολύ βασικό. Ακούω. Πότε χορεύουμε και πού χορεύουμε? Χορεύουμε πάντα και παντού. Μπράβο. Ναι. Ή παντού και πάντα. Πάντα και παντού. Ή παντού και πάντα. Παντά παντού. Παντά παντού. Παντά παντού. Δεν μοιάζω λίγο με... με το άνοιγμα. Λοιπόν. Τα ζευγάρια μας είναι στα παρασκήνια και κάνουν προθέρμανση για τη συνέχεια. Ένα από αυτά είναι έτοιμα να χορέψει. Ένα από αυτά είναι έτοιμο. Ωραία. Το αστέρι της βραδιάς, να κάνουμε ατμόσφαιρα. Μπορεί να μας κάνει να γελάμε, μπορεί να μιμείται, μπορεί να παρουσιάζει. Αλλά μπορεί να χορέψει. Ο κωμικός Λευτέρης... Και κομμωτής, γιατί όχι. Τον έχω δει να φτιάχνει τα μαλλιά του, Βίκυ. Είναι πολύ καλός. Και κωμωτής. Θα τον δεις, έχει καταπληκτικό μαλλί, Βίκυ. Πώς καλά το σ' αγαπώ. Ο κωμικοτής Λευτέρης Μητσόπουλος. Και η ντάμα του Χριστίνα. Μπράβο. Το είπαμε. Έρχονται για να χορέψουν μία καυτή σάμπα. Είμαι ο Λευτέρης Μητσόπουλος και είμαι stand-up comedian. Έχω δική μου ενότητα στην εκπομπή Happy Days στον Αλφα. Λοιπόν, και τώρα, παιδιά, σας έχω το καλύτερο. Υπάρχει καλύτερο, ποιο Βεβαίως. Είναι αυτό. Βεβαίως. Μήπως να σας κρατήσω σε λίγη αγωνία, έτσι. Όχι, όχι, το μόνατο. Σε λίγες μέρες, παιδιά, θα βρίσκομαι στο Dancing with the Stars και θα... Μπράβο. Αναγνωρίστηκε αυτό το μεγάλο ταλέντο στο χορό. Πρόσεξε, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ ο χορός και το Dancing with the Stars και θα σε βλέπω κάθε Κυριακή. Λευτέρη μου γλυκέ, εύχομαι να το απολαύσεις, να το διασκεδάσεις, να χορέψεις με την καρδιά σου, να τα πας πάρα πολύ καλά, να μας φέρνεις ρεπορτάζ και να μακροημερεύσεις, γιατί θέλουμε να σε απολαμβάνουμε κάθε Κυριακή στο Dancing with the Stars. Ήρθα στο Dancing with the Stars για να μάθω σωστά βήματα του χορού και να μην κάνω τα δικά μου. Ονομάζομαι Κριστίνα Νοβακίβσκα και χορεύω από 5 ετών. Δεν είμαι απαιτητική με το Λευτέρη, αλλά θα με αγαπήσει και θα κάνει ό,τι του λέω, γιατί έχω τον τρόπο μου. Λευτέρη, ναι. Ωραίο αυτό που κάνεις, αλλά δεν θα χορέψουμε αυτό. Με το χιούμορ που έχει, πιστεύω όχι απλά θα κάνουμε μάθημα, αλλά θα έχουμε και το καλύτερο αποτέλεσμα, γιατί αυτό είναι το μυστικό για να πετύχει κάποιος. Θα χορέψουμε όμως κάτι πάρα πολύ ωραίο. Ποιο είναι? Τι είναι? Δεν ξέρω. Σάμπα. Στείλε μου, σου λέω, με λυπάσαι. Ξαφνιάστηκα λίγο γιατί λέω, όπα, δεν το έχω ξαναδεί αυτό, δεν το έχω ξαναχορέψει. Θα βγει, πού θα πάει, κάπου θα πάει. Λίγο δουλίτσι, κοίτα, αυτό με τη λεκάνη, άμα ξεκουμπώσω εγώ δύο κλειψάκια από εδώ και δύο από εδώ, θα γίνει αυτό. Το θέμα είναι να συγχρονίσω πόδι, λεκάνη και να μην είμαι σαν τις σπασμένες λατέρνες. Και είναι... Το φτιάξουμε. Το θέμα είναι ο άνθρωπος να κινείται. Okay. Εάν κινείται, το μαζεύουμε. Ναι. Εάν δεν κινείται, είναι το πρόβλημα. Ο Λευτέρης και η Κριστίνα χορεύουν σάμπα. Είπα κι εγώ για να ξεχαστώ, να βρω μιαν άλλη να ερωτευτώ. Πως το πρωί σε κλαμπ και μπαρ πήγα σε γυμναστήρια και σε χαμάμ. Πόσες ξανθές μελαχρινές, χαρούμενες και μελαγχολικές, πρασινομάτες ζωηρές, φρικιά θεούσες τρέντι λαϊκές. Μα πού να βρω μια να σου μοιάζει τη ζωή μου, έχεις χαράξει
Και έχω τούτο το μαράσι, πως να βρω μια να σου μοιάζει. Πού να βρω μια να σου μοιάζει, τη ζωή μου έχεις χαράξει. Και έχω τούτο το μαράσι, πως να βρω μια να σου μοιάζει. Να βρω μια να σου μοιάζει, τη ζωή μου έχεις χαράξει. Και έχω τούτο το μαράζι, πως να βρω μια να σου μοιάζει. Πού να βρω μια να σου μοιάζει, τη ζωή μου έχεις χαράξει. Και έχω τούτο το μαράζι. Πού να βρω γυναίκα να σου μοιάζει. Παιδιά, Λευτεράκο μου, Λευτεράκο μου. Καλησπέρα σας. Λευτεράκο μου, αγάπη μου. Πόσο σ' αγαπώ. Κι εγώ σας αγαπάω πάρα πολύ. Και αυτή η ντάμα, αυτή η κούκλα με το κοντό μαλάκι. Το απολαύσατε. Πάρα πολύ. Φάνηκε. Σας τα πάω. Όχι. Ήσασταν εκπληκτική, συναρπαστική και πάρα πολύ, ρε παιδί μου, festive. Εορταστική, αλλά βοηθάει και λίγο τον Τζέισον, οκ. Ο οποίος ξεκινάει και λέει, τι λέει. Παιδιά, συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πολύ. Σάμπα, πάρα πολύ δύσκολο χορό. Ναι. Πολύ δύσκολο. Γιατί? Και πολύ καλά πήγε. Γιατί είναι δύσκολη η σάμπα? Σάμπα είναι δύσκολο, γιατί έχει πολλούς ρυθμούς, πολλές διαφορετικές ρυθμούς μέσα. Έχει τα slow, τα quick, τα τετατάκια. Ναι. Είναι, αλλά θα κάνεις πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάντα υπάρχει χώρο για τις αρχές να βελτιώσουν λίγο παραπάνω. Ναι, αμέ. Αλλά δεν περίμενα να έχεις τόσα ακρίβεια στο ρυθμικότητά σου σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Μπράβο, συγχαρητήρια. Μπράβο. Χειρουργικά παίξαμε σήμερα. Δύσκολα από εδώ και πέρα όμως. Oh. Δύσκολα. Oh. Γιατί το έκανες πολύ καλά. Περιμένουμε και παραπάνω τώρα. Θα πάμε και καλύτερα. Έτσι θέλω. Έλενα. Συμφωνώ πάρα πολύ για το ρυθμό με τον Τζέισον και θα ήθελα να σου πω, μου άρεσαν πάρα πολύ οι βόλτες σου. Mm-hmm. Μου άρεσε πολύ πώς κράταγες το ρυθμό στα αργά, γιατί τα αργά καμιά φορά είναι πιο δύσκολα από τα γρήγορα. Mm-hmm. Το σίμι-σίμι που έκανε, είδες. Έκανε σίμι-σίμι, τρελαίνομαι. Έλα να κάνουμε ένα σίμι-σίμι και τρεις. Είναι η ζωή μου αυτό, δεν να κάνουμε. Έκανε γέφυρα. Θέλετε. Συγχρονίστε με. Η δασκάλα θα πει. Ένα, δύο, τρία. Και. Να μην ξεκινήσω τίποτα twerk τώρα εδώ. Όχι. Αυτό δεν το κάνω. Αφήσει το βάρο μου. Για να σου δώσω και κάτι να έχεις για την άλλη εβδομάδα να σκέφτεσαι. Oh. Τα χεράκια θέλουν λίγο βελτίωση. Mm-hmm. Αλλά το απόλαυσες και αυτό ήταν το καλύτερο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπράβο, παιδιά. Ευχαριστούμε. Η δασκάλα θα ξέρει πώς θα τα βελτιώσει τα χεράκια στο όμορφα. Μαρίνα. Ναυτία με έπιασε. Από το κούνημα των ώμων και των γοφών. Αισθησιακός χορός, σούπερ, μπράβο σου. Για πρώτη φορά πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ. Μπράβο στη δασκάλα που σε έκανε να κάνεις κάτι τέτοιο. Λοιπόν, θέλω όταν κάνεις κάτι να το κάνεις με μεγαλοπρέπεια, όπως αυτό που πρεσβεύεις, να το κάνεις σωστά όσο πιο πολύ μπορείς και να το κάνεις και με στυλ. Το στυλ το έχεις. Όλα τα άρα θέλουν δουλειά. Στυλάρα. Στυλάρα, σούπερ. Λοιπόν, αυτό όμως που θέλω από σένα είναι περισσότερο χρήση έτσι, του χώρου και πιο πολύ να ελέγχεις την τάμα σου. Ένιωθα ότι σε πήγαινε η τάμα σου και όχι εσύ την τάμα. Okay. Επομένως, θα σε δω να προοδεύεις με πολύ σκληρή δουλειά. Ναι. Βέβαια, μερικές φορές, αυτή τη ζωή είναι ωραία και να μας πηγαίνει και μια γυναίκα κάπου. Κάπως, κάπου. Μην μπερδεύεστε στους ρόλους μας όλοι. Στέφανε. Ναι, στη γυναική ενδυνάμωση θα πω εγώ. Και τι ωραία ενέργεια. Ειδικά για πρώτη φορά τώρα που είπες κιόλας ότι δεν το έχεις ξανακάνει. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτές οι γνώσεις που λαμβάνετε τώρα για το χορό είναι αυτές νομίζω που θα σε πάνε και ακόμα παραπέρα στην εξέλιξή σου σαν άνθρωπος. Είναι πολύ όμορφο. Είχες λίγο άγχος? Όχι πολύ. Ένα τάκ που το έχουμε όλοι μας πιστεύω για πρώτη. Πεταλουδίτσα. Ναι, μόνο αυτά τα τσουκάκια. Πεταλουδάκια. Πεταλουδίτσα σημαίνει έρωτα. Αλλά προσπάθησα να του βγάλω προς τα έξω και αυτό χτύπαγαν. Τέλεια.
Ας έχουμε, εγώ θα ήθελα την επόμενη φορά λίγο παραπάνω κίνηση. Ξέρω ότι ξεδελάθηκα με το σήμισή σου. Καλύτερα το κάνεις εδώ με τη Βίκη. Η Βίκη λογικά θα είναι αυτή που θα στο έκανε να το βγάλεις περισσότερο. Γιατί αστειευόμασταν, γιατί λίγο... τα κάναμε καλά. Δεν διαγωνιζόμαστε. Λίγο στη χορογραφία το ήθελα λίγο παραπάνω. Μπράβο, παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια, Λευτέρη. Μπράβο, Χριστινάκη. Ήσασταν εξαιρετικοί. Και θα ήθελα με αυτή τη διάθεση να πάτε με το σήμισή σας και να πάρετε το μπαλόνι σας από το Λάμπρο. Στο Star Lounge εδώ είμαστε. Καλώς σας βρήκαμε. Συγχαρητήρια, μπράβο σας. Ήσασταν εξαιρετικοί. Πολύ ωραία τα σχόλια. Ωραία, έτσι, να εξελιχθεί σαν άνθρωπο, Λευτέρη. Πώ σου φάνηκε αυτό το είχα που σε είδαν και είπαν, ξέρεις τι, αυτή θέλει εξέλιξη. Δεν μου τα έμαθαν στο σχολείο. Επίσης να πω ότι λάτρεψα την γκριμάτσα αυτή. Αυτό. Πόπο. Δηλαδή έβγαλε. Αυτό μου το κάνει κάθε φορά στο μάτι. Το κάνει κάθε φορά. Γι' αυτό του ρίξε αγωνιά όπως μου γράφουν εδώ πέρα. Αμάν, γράφτηκε αυτό. Ναι, λέει. Η Χριστίνα του έριξε αγωνιά και έβαζε πάγο στο καρούμπαλο. Πήγα να του ανοίξω το τρίτο μάτι, κατάλαβε. Για το τρίτο μάτι. Να τα μάθει όλα απευθεία. Δεν χρειάζεται να το μαθαίνω. Έβγαινε πρώτα το καρούμπαλο στη γωνία, μετά εγώ. Ώρα για τη βαθμολογία. Η βαθμολογία των κριτών είναι Jason Ροδίτης 7, Έλενα Λιζάρδου 7, Μαρίνα Λαμπροπούλου 6, Στέφανος Δημουλάς 6. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. 26 βαθμοί, μια πάρα πολύ καλή αρχή για έναν μη εξελεγμένο άνθρωπο σαν και σένα. Έτσι. Ωραία. Και φυσικά αυτό εδώ ξέρεις πόσο αξίζει, έτσι. Το εκτιμώ. Αυτό, παιδιά, είναι συλλεκτικό κομμάτι. Έτσι. Θα το πουλάνε στο ίντερνετ. Ορίστε. Το εκτιμώ γιατί είναι μόνο σε μένα αυτό. Από την καρδιά, έτσι. Το καταλάβω. Μίκη. Πίσω σε σένα.